Είναι το 4. Την δουλειά την έχει μεγαλύτερα από την δική. Είναι και αρχηγός. Μπορούμε να σε βάλουμε μέσα με δελτίο πλαστό άμα θέλει. 2 θέσεις πάνω από εμάς. Α, είναι κάτω. Σε βλέπω γιατί. Λάισμαν είναι σήμερα, ρε. Καλολί. Καλολί. Άλλος είναι διαιτητής, ρε. Λάισμαν είναι. Ωραία. Θα το βοηθήσω, θα το βοηθήσω. Δύο αγώνες που κάτσε χτες. Κάτσε. Έλα το πρώτο. Δημοσιάστε εκεί το είδα. Έτσι. Κι άλλο, κι άλλο. Μπράβο, μπράβο. Γκολ. Γκολ. Το παιδικό δεν έχει κανένα σουτ τέτοιο. Το παιδικό δεν έχει κανένα σουτ. Out είναι out. Out, ψηλά είναι. Τον ψώνισα. Μπράβο ρε Σταύρο, μπράβο. Μπράβο Κώστα. Μπράβο Κώστα. Μπράβο. Μπράβο. Γρήγορα, ρε. Έφυγε. Πήρε. Άμα την πέταγε δεν είχαν και το δεύτερο. Έλα ρε. Δεν πιάνει τίποτα με το φύλακα, παιδιά. Όπως είσαι, όπως είσαι. Μπράβο. Άλλο. Καλό, έλα. Μπράβο ρε Κώστα, μπράβο, μπράβο. Πολύ. Όχι ρε. Μπράβο ρε, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε Θανάση. Το Θανάσης. Μπράβο ρε Θανάση. Δεν βγήκε, δεν βγήκε. Εντάξει, αυτό τι. Μπράβο, Ριάτη. Έφυγε, του φύγει. Κοίτατε. Πού είναι κανένα. Τα κολόμπαλα ρε, πώς είναι κολόμπαλα. Κουραστήκανε παιδιά, αυτή πάρα πολύ. Ανοίξου Κώστα, ανοίξου Κώστα. Ανοίξου Κώστα. Έλα, Μπράβο Σπύρο, φύγε! Φύγε Σπύρο! Σωτάρο, πέρασε τον άλλο. Γιατί ρε, λάθος. Ω, Μεξικάνος. Σερίφης. Γκολ. Πίσω. Μπράβο, τέλος. Κώστας. Βοήθα ένας. Κοίτα η κολόμπαλα ρε. Ούτε πλάγιο. Ούτε πλάγιο. Δεν πρέπει να το σπάσει την μπαλά, να κόψει. Εκεί. Ανέβα. Εκεί, κι άλλο. Δεν μπορούμε παιδιά να παρακάνουν τώρα, εντάξει, κάστε παιδιά να... Με τη χάρα εκεί. Έλα βγήκε. Μέγα πνευμόνια. Κώστα το 3, Κώστα. Άστα, παίζουν, μαρκάρουν πίσω. Εντάξει, το είναι κρίμα να φάνε. Έλα ρε, δεν έγινε. Το έκανε. Του βγάλε και κάρτα ρε. Του βγάλε κάρτα. Ο άλλος έδειξε κόλληνο. Ναι, αλλά το πήρε πάνω, το αφού είναι... Ο Γούλας δεν πήρε, δεν βλέπεις. Ο Μάριος. Μπορεί να μην, μπορεί το πήρε. Κώστα, κοντά με τον παίχτη ρε, Κώστα! Τον παίχτη βάστα ρε. Μπράβο Θανάση, μπράβο. Δικό σου το 10, πάρ' το να. Και τους σήκωσε. Ναι.
Έξω. Ξανά. Μπράβο. Πέσε πάνω, ρε. 4 πάνω. Μπράβο ρε Λιάπη, μπράβο. Μπράβο Σταύρο. Μπράβο ρε Σταυράκη. Έξω φύγε. Α, την περίμενα ρε Σπύρο. Την πάρε, έχει. Μπράβο, κάλτη. Αλλό. Μπράβο ρε Μιχάλη. Μπράβο. Είσαι κασί. Έφυγες. Πήρε. Αυτός είσαι. Επέλασε από εκεί. Ξανά. Έλα ρε. Κόρνερ, μοτήρι. Εντάξει. Ο διαιτητής τους ρωτάει και μετά αποφασίζει μόνος του. Μπράβο. Κόρνερ, μπράβο. Σταύρο, μπράβο. Μπράβο. Σταύρο πίσω, Σταύρο. Μπράβο Αντώνη, μπράβο. Δώσε και Παύλο Μικάς κάνα στραβολοκό. Άντε και γκολ μπαίνει από εκεί, Παύλο. Και γκολ μπαίνει. Δεν μοιράζει. Έλα ρε Παύλο. Όχι ρε. Έφυγε και ο Αντώνης στο βήμα. Έχασαν όλοι το βήμα τους. Ρε μη αφήνετε χώρο ρε να φύγει ρε. Όχι μόνος του ρε. Όχι ρε πούστη. Όχι ρε Πούστη. Αυτό τώρα. Αυτό το γκολ. Όχι ρε πούστη. Κάνα μέσα. Γίνεται. Πώς είναι δυνατόν. Το έβαλε μόνος το παιδιά, αυτό δεν μπορεί να το κάνει. Γίνεται.